Αλέξη. Hola, buenos Hola, días. Τα ξέρεις. Buenos días. Όχι. Καλησπέρα, ρε λέμε. Όχι καλή. Δεν λέμε τίποτα. Καλησπέρα. Όχι. Yes. Όχι. Όχι, όχι. Πώς και αφού ναι. Καλησπέρα λέμε. Είναι 1:30 το μεσημέρι. Είναι μεσημέρι Τρίτης. Καλώς ήρθατε λοιπόν, παιδιά, στο Loca Report για άλλη μία τρελή ώρα, ας πούμε. Μαζί μας. Όχι ώρα, βασικά μια μισή ώρα. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Χριστός. Έλα! Έκανες ακούνα ματάτα εχθές. Ακούνα ματάτα. Ακούνα ματάτα. Α, να πετάξω το χαρτέτο. Όχι. Δεν πήγα. Καθόλου. Νάδα. Τι έκανες. Έκατσα σπίτι με τον πατέρα και τη μάνα. Έφαγα τη λαγάνα μου, έφαγα το χταπόδι μου, τη φασολάδα μου. Κοιμήθηκες κέντρο. Γιατί δεν μου το λες. Γιατί δεν ήξερα αν είναι τελευταία στιγμή. Εσύ δεν ξέρεις το επόμενο κέντρο, σήμερα τόσο νωρίς σήμερα. Ναι, γύρισες στο σπίτι πολύ αργά. Γιατί δεν στέλνεις ένα μηνυματάκι. Γιατί κοιμήθηκα πολύ αργά και δεν ήξερα μέχρι τελευταία στιγμή τι θα κάνω γι' αυτό. Γιατί με κοιτάς έτσι καλά. Ναι, τέλος πάντων. Βαρύσαι να μου παίρνεις το σπίτι. Όχι, δεν είναι αυτό. Αφού κάθε φορά όταν έρχομαι κέντρο το λέω από μόνη μου, βρε. Δεν τρέπεσαι, άνοιξε το χέρι σου να λες τέτοιες κακίες. Άνοιξε το χέρι σου. Εγώ που σ' αγαπάω. Κακιά, είσαι κακιά. Είσαι κακιά και είσαι σαν ψυχική αδερφή μου. Είσαι βεντεούμος. Να. Παλιόπαιδο. Εγώ που σ' αγαπάω, βρε. Τι κάνεις. Η θετή σου μητέρα. Τι έχεις πάθει σήμερα, η λαγάνα είναι. Δεν ξέρω. Έχεις... Να σου πω κάτι, τι έχω πάθει. Μίλησα χτες με τον ανώτερο εαυτό μου. Και τι σου είπε. Πρέπει να ανοίξεις το μικρόφωνο σου. Α, κλειστό αυτό τόση μου ώρα το έχω. Ναι. Μου είπε ότι πρέπει να ανοίξεις το μικρόφωνο σου. Γεια. Ακουγότανε το σύνορο παλαβός ή όχι. Γεια. Α, ακουγόταν. Εντάξει, ακουγόσουν, αγαπούλιτσα μου, μη φοβάσαι. Ναι, μίλησα με τον ανώτερο εαυτό μου. Και τι σου είπε, καλά είναι. Και μου είπε ότι ο σκοπός της ζωής μου, γιατί κάθε άνθρωπος... Συγγνώμη, χθες πήγες στην τρελή αυτή τη μουρλή να σου πει το ανώτερο εαυτό σου. Όχι, όχι. Μόνη μου, βρε. Α, μόνη μου. Συγκεντρώθηκα και μίλησα με τον ανώτερο εαυτό μου. Και τι σου είπε. Όταν είμαι σε δύσκολες φάσεις, μιλάω από τον ανώτερο εαυτό μου. Και μου είπε ότι... Μαντώ, κοίταξε να ξεμπλοκάρεις. Πρέπει να εκτελέσεις μία αποστολή. Και λέω, ποια είναι αυτή. Να πας το πάμε πακέτο. Όχι, να δώσεις σημασία στους ανθρώπους που αγαπάς και σε αγαπάνε. Μήπως αυτό σου το είπε κάποιον άλλον. Όχι, ο άνθρωπος μου αυτός μου το. Και να τους πάρεις αγκαλίτσα και να τους πεις ότι τις αγαπάς. Και να τους δώσεις ένα χέρι ξύλο. Ναι, αλλά μην μου ντέρνεις εμένα, δεν είμαι κι εγώ η Δακώτα. Ναι, αλλά όποιος αγαπάει, παιδεύει. Ναι. Και μου έρχεται αυτό στο ξύλο. Να, για να μάθεις. Βρωμιόρικο, πόσο το αγαπάω, μωρέ, αυτό. Το πανιό παιδό, πόσο το αγαπάω, μωρέ. Το πλώσμα μου! Το πλώσμα μου! Ένα τηλέφωνο το τρίμερο δεν με πήρε. Δεν με πήρε. Γιατί? Τώρα αγαπάει. Καλά το τρίμερο, όμως έμαθα εγώ, ε. Πήγες, έκανε τις βόλτες σου, ε. Ναι, πήγε καλά. Πέταξε το χαρτάκι σου. Βρωμιόρι! Πήγα καλά. Βρωμιόρι! Βρωμιόρι! Βρωμιάρι! Θα σε κάνω το σκυλί μου. Το σκυλί μου θα είσαι! Θέλω να σου δώσω ένα σκυλί που έχω στο σπίτι. Όχι. Αυτό το σκυλί είναι δικό σου. Δεν πρέπει να το δίνεις από εδώ και από εκεί. Αυτό το σκυλί το μεγαλώσεις και το αναθρέψεις εσύ. Θα είναι η συνέχεια σου αυτό το σκυλί. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Πόσο χρόνο είναι. 10. Θέλω να σου δώσω ένα. Όχι, θες να σου δώσω βάλω ένα. Όχι. Δεν θα σου πω. Δεν τρέπεστε λίγο κι εσύ κι αυτός. Γιατί? Γιατί δεν τρέπεστε με αυτά που λέτε, γιατί τα παίρνετε τα σκυλιά και μετά τα παρατάτε. Εγώ στο σπίτι εσύ, είναι μια χαρά, κοιμάται. Αυτά θα ήθελα να κοιμηθώ τώρα. Μην ακούσω να το πετάξεις στον δρόμο. Λέγε παρακάτω. Το μόμο. Το μόμο στον δρόμο. Το μόμο στον δρόμο, δεν γίνεται. Η οδύσσια ενός αδέσποτου θα είναι αυτή. Εν τω μεταξύ θα αποκτήσει και το χαρακτήρα του Φραν. Θα γίνει ο μίνι Φρανίτο το σκυλί αυτό. Σκυλί ντίβα. Απλά να ξέρεις ότι ο μόμο. Ναι. Έχει, τα υδραυλικά του είναι λίγο χαλασμένα. Τα υδραυλικά του μόνο. Και τα εντερικά του. Αυτά πάνω απ' όλα. Μήπως κρύωσε. Όχι. Ή μήπως είναι έτσι τα νεαρά σκυλιά κάνουν σαν... Είναι μια καινούργια γενιά των σκυλιών. Γιατί δεν του βάζεις πάνες. Υπάρχουν πάνες για σκυλιά. Ναι, αυτές από το πάτωμα. Εγώ θέλω από τις άλλες. Ποιες από το πάτωμα, ρε. Τάπα. Τι λύση. Τάπα. Υπάρχουν πάνες για σκυλιά σαν τα μωρά. Ναι. Μικρούλες, οι οποίες έχουν και μια τρύπα και βγαίνει η ουρά τους και είναι μικρούλες. Ναι, και είναι μικρούλια. Αυτό που μπορώ να το βρω. Σε pet shop. Sex shop.
Όχι σε sex shop, σε pet shop. Σε pet shop. Ούπα! Δεν είναι. Θα περάσω μετά από... Ρε, έχω βαρεθεί να είμαι με τη σουγαρίστρια λίμερα. Ναι, με αυτά έχει. Τώρα είσαι ένας πατέρας. Πρέπει να το φροντίζεις. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Πονάει λίγο το κεφάλι μου σήμερα, δεν ξέρω γιατί. Θέλω κανένα χάπι να συνέλθω κάτι. Είμαι καλά. Εσύ, πώς είσαι? Κάνει τα καλό γύρια. Καλό σήμερα. Πήγες, για λέγε τώρα, τι είδες θεατρική παράσταση, κάτι είδες εκεί εσύ στην Καλαμάτα, ναι. Που σου έγραψα από κάτω, πολύ μ' άρεσε το ντύσιμο, Βγήκες πολύ στάιλις προχτές, βρε Φρανίτο. Ωπε, στην Καλαμάτα τι πολύ να κάνω. Style, με τη γυαλούμπα σου που δεν τη φοράς ποτέ. Δεν κάνω εγώ στην Καλαμάτα. Με τη βράκα σου από πάνω, στην με τα τέτοια. Φόρεσε μια βράκα, πολύ ωραία. Κάτσε, για λέγε εσύ να πάω στο Instagram. Δεν ξέρει κανένα, πρέπει να. Να δείτε στη ληστική επιλογή Φρανίτο τώρα. Να δείτε να πάθετε εσεί να σκάσετε από το κακό σα και από τη ζήλια σα όσοι είστε άστιλοι. Λέγε. Πήγα να δω μια παράσταση. Ναι. Πήγα σε 2-3 μαγαζιά ωραία με κοκτέιλ και φάση. Σε ποια μαγαζιά πήγε? Στο Κασαγράντε, στην Μπρισκοτέκα και στη Λούνα. Κοίτα εδώ. Σε παρακαλώ, δείξε λίγο. Δείξε λίγο. Εδώ! Έλα πιο κοντά, έλα πιο κοντά. Κοίτα το μοντέλο. Μοντέλο Φραν. Δεν είναι σοβράκα, βράκα είναι. Μοντέλο Φραν, έτσι. Στο μεταξύ θέλω να σα πω κάτι. Θε γυαλί, θε παπούζι, θε τζακέτα. Πριν να ξεκινήσει την παράσταση, έβαλα μόλις τις μεγάλες επιτυχίες από την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Έλα τώρα. Ναι, ναι, ναι. Εγώ δεν το έχω ακούσει αυτό ποτέ σε θέατρο. Από την Κατούλα, από το Τράβα Βρος και όλα αυτά. Όλα, όλα, όλα. Τι, συγγνώμη, πήγατε σε θέατρο ή πήγατε σε κινηματογράφο? Στο θέατρο. Αλλά πριν το θέατρο βάλανε στο, σε πανί, ας πούμε, τύπου όλες τις ταινίες Αλίκη Βουγιουκλάκη? Όχι, το ηχητικό. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Αλίκη Βουγιουκλάκη best of. Α, και τελικά όμως δεν μας είπες τι έργο είδες? Ούτε εγώ το έμαθα. Συγγνώμη, είδες κάτι χωρίς να ξέρεις τι είναι? Θέατρο είδες? Ναι. Και δεν θυμάσαι την ταινία? Την ταινία, όχι, το έργο, δεν θυμάμαι. Με τι είχε να κάνει? Να σε ρωτήσω κάτι άλλο τώρα, άσχετο, έτσι όπως μου έρχονται. Έχεις δει αυτή την ταινία, λένε, που είναι πάρα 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 πολύ καλή με τον drummer? Όχι, δεν την είχα δει, αλλά θέλω να τη δω. Ναι, πάμε να το δούμε, μωρέ, καμιά μέρα. Αυτό θέλω να το δω. Πώς το έπαθες ότι θες να πας σινεμά μαζί μου? Γιατί όχι? Γιατί? Δεν έχουμε πάει ποτέ. Όλα τα έχουμε κάνει εκτός από σινεμά. Όλα. Δεν έχουμε πάει. Όλα τα έχουμε κάνει. Έχουμε πάει, ας πούμε, για μπάνιο. Έχουμε πάει. Για καφέ. Για καφέ. Έχουμε πάει ένα περίπατο. Έχουμε πάει. Έχουμε πάει στην Κύπρο. Έχουμε ταξίδι. Πάει μπάρμπεκιου, μάνα. Μπάρμπεκιου. Μπάρμπεκιου, ναι, ναι. Έχουμε πάει. Σταμάτα, αυτά έχουμε κάνει. Τέλος πάντων, ναι, δεν πάμε κανένα σινεμά να δούμε αυτό. Εκτός μέτρου, λέγεται. Πώς λέγεται? Ναι, αλλά πού θες να πας εσύ για τέτοιο? Εγώ θέλω προς το κέντρο. Εγώ θέλω στο The Mall Athens. Κάνει και παρουσίαση εσύ. Ναι, γιατί όχι. Θέλω να πάω από εκεί που έχει ωραίες προβολές. Λοιπόν, anyway, τι μου πες, μαράκι μου, τι θέλεις? Χωρίς μέτρο, λέει, λέγεται η ταινία, ναι. Όχι χωρίς μέτρο, χωρίς μέτρο. Ναι, γιατί χωρίς μέτρο, γιατί σήμερα το λεωφορείο και το τρόλεϊ δεν λειτουργούν από τις 11 μέχρι τις 5. Σε. Νάδα. Αν έχετε να πάτε κάπου, να πάτε με τα πόδια. Πιάσε κόκκινο. Ναι. Ή να πάτε με κάποιο άλλο μεταφορικό μέσο, γιατί παιδιά. Σήμερα λεωφορείο μέχρι τις 5 γιοκ. Νάδα δεν νάδα σήμερα. Κάνουν εξάωρη απεργία. Πάμε παρακάτω να πάμε σε καμία είδηση. Όχι. Α, δεν είπαμε Twitter. Facebook. At Loka Report TV, στέλνετε τα μηνυματάκια σας στο Twitter ή αλλιώς κάτω από τη φωτογραφία του Loka Report στο Facebook και μας σχολιάζετε για την απεργία. Αν, ας πούμε, εσείς συναντήσατε κόλλημα, συναντήσατε κάποιο πρόβλημα με όλα αυτά, με όλες τις απεργίες. Τα νέα σας, οτιδήποτε εσείς θέλετε, εντάξει, το Πανί, αφήνουμε πάνω σας. Πάλε πριόνι που λες ότι δεν σου έχει πιάσει καλά τη λαμάνα. Τι να κάνουμε, να πάμε στο πρώτο μας break, θέλετε. Εδώ οι κότες. Τι? Να πάμε στην πρώτη είδηση, ωραία. Όχι. Θέλει, λέει, το μαράκι να πάμε στην πρώτη είδηση. Η οποία είναι και σοβαρή, έτσι, διότι ο Βαρουφάκης, λέει, στο CNN είπε ότι οι πολίτες στην Ελλάδα, παιδιά, είναι ενθουσιασμένοι με το νέο πρόγραμμα. Ναι, δηλαδή. Τόσο ενθουσιασμό, δεν ξέρουμε πού να τον εβάλουμε. Συνεντεύξη στο CNN και στην Κριστιάνε Αμανπούρ έδωσε ο Γιάννης Βαρουφάκης, δηλώνοντας ότι η Ελλάδα θα παραδώσει στους θεσμούς ευσύ... Τι λέξη είναι αυτή, ρε? Ευσύνοπτη...
Δεν την ξέρει. Ευσύνοπτη, ωραία λέξη να τη χρησιμοποιώ εγώ. Ευσύνοπτη και περιεκτική λίστα. Αφού δεν ξέρει τι σημαίνει ίδιος... το ευσύνοπτη. Το ευσύνοπτη, δηλαδή να είναι μικρή σε συνοπτική. Είσαι σίγουρη. Ευσύνοπτος. Ποιος είναι ο ευσύνοπτος. Περίμενε. Πάμε να κάνουμε ένα παιχνίδι. Όχι. Όχι, μην το πεις. Ευ και συνάπτω. Συνοπτικός σημαίνει ο σύντομος. Άρα να είμαι λακωνικός. Με την καλή την έννοια αυτό. Τι σημαίνει. Τι είναι ευσύνοπτος. Ποιος είναι Φαντάζομαι ευσύνοπτος. Ο λακωνικός. Τι σημαίνει. Ο... Συνοπτικός, ο γρήγορος, αλλά με την καλή την έννοια. Που εύκολα συνοψίζεται, που αναδεικνύει την ουσία, την κεντρική ιδέα. Πόρε φίλε, εγώ και ο Μπαμπινιώτης ρε εσύ. Καλά τώρα. Δηλαδή, εντάξει. Εντάξει τώρα. Έλα, πες. Είμαι λεξιλόγιο η άτιμη. Είμαι πάπυρος λαρούς. Ναι. Λοιπόν. Χαρτί δεν είσαι. Όχι. Λοιπόν, πού ήμουν, ναι. Όπως είπε, σύμφωνα λοιπόν με τον Sky, έτσι δίνεται χώρος και χρόνος στην Ελλάδα για να περάσει στην επόμενη φάση που αφορά στην επαναδιαπραγμάτευση του χρέους και των πρωτογενών πλεονασμάτων. Σε ερώτηση για τα προβλήματα που προκαλεί στους ψηφοφόρους και στην εκλογική βάση του ΣΥΡΙΖΑ η επέκταση του προγράμματος που δέχτηκε τελικά η κυβέρνηση, ο Υπουργός Οικονομικών απαντάει: το εκλογικό σώμα στην Ελλάδα είναι ενθουσιασμένο με την ανάκτηση της αξιοπρέπειας και την αίσθηση της ισοτιμίας που νιώθουμε στην Ευρώπη. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι. Είμαστε. Καλά, δεν έχουμε τρελαθεί για τη χαρά μας. Είμαστε ή δεν είμαστε. Εγώ προσωπικά. Όχι. Είσαι ενθουσιασμένη. Ενθουσιασμένη δεν με λες. Με λες ότι διάκυμε φιλικά προς. Τι? Τι είπε τώρα. Δεν είμαι και πολύ intellectual, πώς να το πω ρε παιδιά. Ότι είμαι φιλικά προσκύμενη. Τι. Τι να πω. Ότι. Pero que está hablando, tía. Vaya diarrea mental. Ότι. Μα πώς θα το πω. Ότι ρε παιδί μου είμαι περισσότερο χαρούμενη, διάκυμε φιλικά, δηλαδή νιώθω. Τι είναι το διάκυμε. Νιώθω έτσι. Αισθάνομαι μία ταραχή, μπράβο. Το αισθάνεσαι κι εσύ. Ναι, και μία φιλικότητα προς την κυβέρνηση. Όπου δεν αισθανόμουν πριν έτσι τόσο πολύ. Μου κάνεις έτσι τα μάτια σου. Θα σε τσιβήσω. Άκουσέ με τώρα ένα τσιβήσω λεπτό. Τα μάουλα. Γιατί γουστάρεις το ΣΥΡΙΖΑ τώρα. Όχι τώρα εννοώ με δεν την έννοια. Το ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρω αν πριν. Γουστάρω το Βαρουφάκι. Τον Τσίπρα δεν το γουστάρει. Έχει και την κοητεία. Πρέπει να δω έργα. Ήθελα να σου πω. Πρέπει να δω να γίνονται πράγματα. Τι έχει γίνει στην Ελλάδα που όπου και να πας ναι. Και υπάρχουν δύο γυναίκες. Ναι. Το θέμα που μιλάνε οι δύο ναι. Είναι ο Βαρουφάκης. Τι είναι αυτό το sex appeal. Θα σου πω. Τι είναι αυτό το ομόνια style. Τι γίνεται εκεί. Θα στα πω μετά το break. Δίνω break και ερχόμαστε εδώ να μιλήσουμε για Βαρουφάκη. Βαρουφάκη, έτσι είναι. Βαρουφάκη. Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ στο Loca Report. Γελάμε εδώ πέρα γιατί μου λέει ο Φρανίτο αυτά που περνάει με το καινούριο μέλος της οικογένειάς του της ελληνικής εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή μου μιλάει κάθε λίγο και λιγάκι για το μόμο τον οποίο το βγάζει βόλτα. Έχεις ευθύνες τώρα, είσαι πατέρας. Ναι, αλλά το βάζω βόλτα τέσσερις φορές. Αν το βάζω βόλτα τέσσερις φορές, μα είναι δυνατόν. Όχι τέσσερις φορές, θέλει τρεις. Μία πρωί, μία μεσημέρι, μία βράδυ. Ναι, αν το βγάζω τέσσερις και ναι. Στις τέσσερις, μετά βρίσκω το. Ναι. Το σπίτι. Αν το βγάζω τρεις, θα το βρει διπλάσια. Συγγνώμη. Όσες πιο πολλές φορές το βγάλεις έξω, τόσες λιγότερες. Αφού σου λέω ότι το βγάζω τέσσερις, και σου μου λέει να το βγάζω τρεις. Περίμενε. Το βγάζεις τέσσερις. Ναι. Το βγάζεις τέσσερις φορές. Όχι ρε, από το νούμερο 2. Το βγάζεις 4 φορές και μέσα στο σπίτι πόσες φορές. Μέσα στο σπίτι κάνει 2. Αφοδεύει. Σύνολο δηλαδή 6 φορές. Ξέρεις τι λέω, να του βγάλω το νερό. Γιατί δεν φταίει το νερό. Ναι, φταίει. Αφού είναι το νούμερο 2 πώς φταίει το νερό. Όχι και το νερό κάνει. Λέω να του βγάλω το νερό. Μόνο λοιπόν. Να του βγάλω να το αφήσω το νερό. Α, το ξέρω. Μετά με το φαγητό ναι. Για 20 λεπτά. Μετά να του ξαναβάλω τέτοιο πριν να πάμε. Ρε, εσύ πρέπει να αρχίζεις από τώρα που είναι μικρός να τον εκπαιδεύεις. Έλατε. Άκουσε τώρα. Βρήκες Αμερική εσύ τώρα. Καλέ, ξέρω τι θα του κάνεις.
Λοιπόν, άκουσε με προσεκτικά. Του δίνω τα παιχνιδάκια του, του δίνω τις τσιφλιτσούρες του. Τον έχεις καλομαθημένο ακόμα, δεν τον πήρες. Άκου, τι θα σου όχι, πω. Όχι, σήμερα το έχω μαλώσει. Πες ότι το έχεις μέσα στο σπίτι, ωραία, και σου κάνει πάλι τη βρωμοδουλειά. Τι θα του κάνεις? Θα το πιάσεις από το λουράκι του και θα το βάλεις στη μούρη του εκεί. Όχι, να το μυρίσει. Τώρα το διάβασα στο ίντερνετ, δεν είναι καλό αυτό. Γιατί? Όχι, λάθος. Γιατί τι παθαίνει? Είναι λάθος. Πρέπει να τον τρομάξεις, να τον κάνεις. Μη! Γιατί τι παθαίνει, το φθόνο του περιτόματος? Φαντάζομαι ότι εσύ τώρα κάνεις το νούμερο 1 εδώ. Ναι. Είσαι σκυλί. Ναι, και πρέπει να σε πάρω για να κάνε το μυρίσεις. Κάνε το σκυλί. Τι λες μου να κάνε το. Γουφ, γουφ. Και σε βλέπω έτσι να κάνεις το νούμερο 1. Ναι, θα πρέπει να με πάρεις. Εσύ κοιτάς προς τα εκεί. Κάνε γουφ, γουφ. Μη! Δεν θα τρομάζεις? Ας κάνω μη! Λοιπόν, γενικά, από ό,τι έχω δει σε ένα ντοκιμαντέρ, πρέπει να κατεβαίνεις κάτω στο επίπεδό του. Δηλαδή, αν η μούρη του είναι εκεί, δεν πρέπει... Θα το έπαιρμα. Λοιπόν, δηλαδή, αν εσύ πες ότι είσαι ο Μόμος, ωραία, και εγώ είμαι ο Φρανίτος, εντάξει. Λοιπόν, θα πρέπει να του κάνεις έτσι, άμα θες να το μαλώσεις, να του κάνεις, θα του κάνεις αυτό το πράγμα. Την ώρα που θα έχει κάνει την ανάγκη του, θα πας και του κάνεις. Γιατί το κάνεις αυτό? Ναι, το σκυλί ξέρει τώρα γραμματική. Όχι. Και καταλαβαίνει. Θα καταλάβει τον τόνο σου και θα του κάνεις. Μόμο! Γιατί το κάνεις αυτό? Όχι, πρέπει να του. Θα σε μαλώσω! Μη! Όχι, ρε, παιδί μου, να το πεις έτσι για να το καταλάβει ότι είναι αυτό. Και το μήντα και το καταλάβει. Το μη! Αλλά μην το βαρέσεις. Όχι. Γιατί θα πάθει ψυχολογικά τραύμα. Σήμερα το έχω κάνει έτσι στο κολαράκι. Θα δεις, θα βρεις σπίτι τώρα. Πολύ μαλακά και απαλά το κάνει. Μη! Δεν κάνει να το κάνεις αυτό. Γιατί μπορεί να αποκτήσει ψυχολογικά τραύματα. Όχι, σκύνει. Γιατί ήταν σαν να του είχαν αγγίσει το κολαράκι. Δεν του έχω... Εντάξει, το ποπουδάκι. Το ποπό. Το κάνει μη! Εντάξει, μη! Άντε, πάμε. Και έφυγε στο σαλόνι και τι έκανε. Τι έκανε. Το νούμερο 2. Hey, του λέω, μα τι σου λέω εγώ! Από αντίδραση τα κάνει. Και πήγαινε στο κρεβάτι του. Πρέπει να το μαλώνεις έτσι όπως σου είπα. Να του κάνεις. Όχι. Αυτό πρέπει να του κάνεις. Όχι. Όχι. Πριν του είπα σε ολόκληρη κουμπέτα, τώρα περνάω. Τέλος πάντων. Να πέσει στο επίπεδο του. Είσαι σαν παπαγάλο. Να πέσει στο επίπεδο του λίγο πιο ψηλά. Όχι. Από αυτό για να καταλάβει ποιος είναι το αφεντικό. Πρέπει να είναι μονοσύλλαβες λέξεις και δυνατές. Ωραία, να του κάνεις. Μη! Μη! Ωραία, του κάνεις αυτό το πράγμα. Το καταλαβαίνει πράγμα. Το μη. Λοιπόν, πάμε τώρα. Απλά επειδή σήμερα έκανε το 2, το έκανε έτσι στο ποπάκι. Ναι, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, πάμε στην επόμενή μας είδηση, γιατί πολύ αναλωθήκαμε με τα προϊόντα κένωσης του. Όχι, δεν μου είπες, γιατί τις γυναίκες είστε πολύ φάνες του Μπαρουφάκη. Α, ναι, τώρα το θυμήθηκα. Γιατί, να σου πω γιατί. Γιατί βγάζει ένα αλήτικο στυλ. Κατάλαβες, δηλαδή σχεδόν όλη η Ευρώπη αυτή τη στιγμή μιλάει για τον Βαρουφάκη. Είδες το ραπ του Βαρουφάκη. Ναι ρε φίλε, εντάξει, γιατί δεν είναι τώρα ο κλασικός ο πολιτικός με τη γραβάτα του, με το μαλλί, τη χωρίστρα του, με το ζελεδιασμένο έτσι, ξέρεις, το προσεγμένο. Είναι ο άνθρωπος, είναι πιο αλάνι, ας πούμε, είναι πιο προχώ. Ας πω και αυτό το σίγμα το ωραίο, το ψευδό. Και αυτό ψευδό του προσδίδει, ναι, που του προσδίδει. Γίνεται στην Ελλάδα. Στη Βουλή μόνο ψευδούς μας έχουν. Μόνο ψευδούς, θα σταναπάνε. Ψευδούς και... Μα Χριστό και Παναγία. Τίποτε άλλο. Λοιπόν, αφήνουμε το Βαρουφάκι και όλους τους υπόλοιπους και πάμε στην επόμενη μας είδηση, η οποία, ξέρετε τι λέει, παιδιά. Γελάσαμε, λέει, που οι Έλληνες παρουσίασαν την ήττα τους ως νίκη, αλλά δεν δώσαμε συνέχεια. Άσε μας τώρα, ρε Τσόιμπλε. Τσόιμπλε. Άκου τι είπε. Σε μια ενδιαφέρουσα ανταπόκρισή του από το Βερολίνο για την εφημερίδα Το Βήμα, ο Νίκος Χιλάς αναφέρει ότι σύμφωνα με πηγές από το περιβάλλον του Σόιμπλε, υπάρχει πλέον μια διάθεση ειλικρινούς ανοχής ως προς τις κινήσεις της ελληνικής κυβέρνησης. Όταν λέμε ότι αποδεχόμαστε μια μέγιστη δυνατή ευελιξία εκ μέρους της Αθήνας εντός του τρέχοντος προγράμματος, το εννοούμε, λέει, στα σοβαρά. Όπως εννοούμε στα σοβαρά ότι συμφωνούμε και με την πρόταση του Έλληνα Υπουργού για τη διατήρηση του 70% του σημερινού προγράμματος και την αντικατάσταση του 30% με μέτρα που θα επιλέξει ο ίδιος. Πάντα υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι τα νέα μέτρα... Γιατί εκεί έπρεπε να δοθεί η έμφαση. Μέτρα το που θα επιλέξει ο ίδιος. Σωστά, εντάξει. Ναι. Πάντα υπό την προϋπόθεση βέβαια ότι τα νέα μέτρα θα είναι δημοσιονομικά ουδέτερα, δεν θα γίνονται δηλαδή εις βάρος του ελληνικού προϋπολογισμού ή του προγράμματος, είπε η ίδια η γερμανική πηγή. Εγώ θέλω να πω ένα πράγμα. Πες το. Να στέλνω ένα μήνυμα στο ελληνικό λαό. Ναι. Τι είναι ο κάθε ξένος και ο κάθε... Ναι. Να πει τη γνώμη του για ότι πρέπει και τι δεν πρέπει να κάνει η Ελλάδα.
Συγγνώμη, ο Σόιμπλε αυτό. Αφού εμεί του έδωσαμε το δικαίωμα, ρε. Ο Σόιμπλε αυτό. Ναι. Δεν είναι κανένα. Δεν είναι κανένα για να πει τίποτα για την Ελλάδα. Ναι. Είναι υπουργό οικονομικών από Γερμανία. Ναι. Κατάλαβε. Ναι. Να μην μιλάει. Τι? Θα σου πάσει το σβέρκο. Γιατί θα. Να, δεν είναι κανένας για να πει τίποτα για την Ελλάδα. Ο λαός της Ελλάδας θα έπρεπε να σηκωθεί και να πει «Εγώ μόνο την Υπουργό Οικονομία της Ελλάδας θα παρακολουθώ. Αν αυτός μου λέει ότι πρέπει να κάνω ναι, αυτό, πρέπει να το κάνω». Έσπασε το στυλό. Τέλος. Καλέ, τέρμα. Φέρε το στυλό από όχι, πίσω. Όχι, δεν φέρνω τίποτα. Κοίτα, ναι, αυτός βέβαια. Ο Σόιμπλε έξαλλο. Δεν του νοιάζει αν ο Έλληνας πει ναι. Να καταλαβαίνει. Όχι, δεν του ναι. Νοιάζει. Ναι, δεν του νοιάζει. Και δεν του νοιάζει. Ναι. Γιατί εμείς θα πρέπει να κάνουμε ό,τι λέει ο Σόιμπλε. Γιατί. Εσύ έχεις δει ότι ο Σόιμπλε είναι ένα εθνικιστής Γερμανός που δεν του νοιάζει τίποτα Ευρώπη. Το μόνο που του νοιάζει ναι. Είναι να βάλει ναι. Τα λεφτά στη τσέπη. Ναι. Αυτό του νοιάζει. Ναι. Και δεν έχει και φίλους. Περίοδο δεν έχει και σήμερα, φίλους. Ξανά, μου τι έχει πάθει. Και έχει νεύρα και θα δω πώ το έκανε. Δεν έχει φίλους να παίξει μπάλα. Ποιο. Ως... δεν τρέπεσαι! Τι είναι αυτό που είπες, καλέ! Όχι. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι αυτό. Δηλαδή. Μ' αρέσει που το επαναλαμβάνω εγώ. Κι εγώ το μόνο που θέλω να πω. Είναι... Καλέ, δεν τρέπεσαι. Εγώ λίγο. Το μόνο που θέλω να πω είναι. Το σπάσε το κείμενο ότι... που το έκανε σαν τα μούτρα σου το έκανε. Η καγκελάρια, ο Σόιμπλε και όλα αυτά. Η Μέρκελ, η Καγκελάρια. Σαν τα μούτρα σου τον έκανε στο στυλό τώρα. Η Μέρκελ, ο Σόιμπλε και όλα αυτά δεν πρέπει να τους παρακολουθούμε. Γιατί, για ποιο λόγο, για ορίστε, αυτό το φτιάξα. Δεν είναι Έλληνες. Το ξανασπάσεις. Δεν νιώθουν την αρχαία Ελλάδα μέσα τους. Δεν νιώθουν το επίδαυρο. Δεν νιώθουν τι την αρχαία Ολυμπία. Δεν νιώθουν τα ηγετό, το βουνό αυτό που υπάρχει στην Καλαμάτα. Δεν το νιώθουν. Δεν το νιώθουνε γιατί δεν τα ξέρουν, αγάπη μου. Γι' αυτό το δεν λόγο. Έχουνε, τα ζηλεύουνε, τα ζουλεύετε, σας και έχει πάει η μαύρη ζήλια. Και τις προάλλες είπε ο Σόιμπλε «Nein», που δεν είναι 9 στα αγγλικά, είναι όχι στα γερμανικά. Έπρεπε να πάει να του πεις «Nein», να πάει να πεις τη μάνα σου. Και κοίτα τελικά τι έγινε, οι υπόλοιπες χώρες είπαν «Γεια, γεια». Πρέπει να σου δείξω. Και δεν μπορώ. Μη! Όλο με την Γερμανία. Τώρα το φτιάξα γιατί. Φέτος το Eurovision δεν θα τους δώσουν. Όχι! Τίποτα. Ή θα μας δώσουν αυτοί. Να σου πω, μην τα πετάς όλα κάτω. Hey! Άνοιξε το χέρι σου. Άνοιξε το χέρι σου. Άνοιξε το χέρι σου. Να, παλιόπαιδο. Να. Πάμε σε ένα break. Θέλετε break. Δώσε. Παλιόπαιδο. Πόση ποιότητα, ε! How much quality, ε! Ρέχω chili peppers. Που σημαίνει... Κόκκινα, ζεστά, καυτά... Ζεστά, hot, είναι ζεστά. Καυτά. Α, ναι, spicy ζεστά. Spicy είναι, καυτά. Ζεστά, κόκκινα... Chili, ζεστά, chili πιπέρια. Ωραία, συγκρότητα. Μα πού το σκεφτήκανε, ρε φίλε, αυτό. Red hot και chili το άλλο, το black eyed peas. Μαυρομάτικα φασόλια. Δεν κακό, να βγάλουμε κι εμείς ένα συγκρότημα και το ονομάσουμε... Φασολάδα. Όχι ρε φασολάδα, δεν είναι πολύ πιασάρικο. Γεμιστά. Χλωρά κουκιά. Χλωρά κουκιά. Ε! Δεν είναι χλωρά. Δεν κακό. Μπάμιες. Που δεν υπάρχουν σε άλλες χώρες τις μπάμιες. Γιατί μόνο στην Ελλάδα υπάρχει μπάμιες. Μόνο πως ναι. Δεν ξέρω, θα σε γελάσω, φαίνεται ότι δεν το θέλω. Δεν σε έχω δει ποτέ. Ελιές. Όχι, ελιές έχετε κι εσείς. Σ' αρέσουν οι μπάμιες τώρα που το ανέφερες. Όχι. Όχι, γιατί. Γιατί έχει κάτι αγκαθάκια. Είναι ιδιαστικό όταν το βάζεις στο στόμα. Έχει. Μια περίεργη υφή. Αλλά είναι πολύ νόστιμη, βρε. Και κάνει και καλό. Να θυμηθώ σου φτιάξω μπάμιες. Λοιπόν. Δεν δίνω στο μόμο μπάμιες τον καημενούλη μου. Λοιπόν, πάμε στο CNBC, το οποίο είπαμε ότι ποιο τραγούδι τον Όσκαρ ταιριάζει στην ελληνική κρίση, ποιο είπανε, που προκάλεσε, που δεν το είπαμε πριν. Λοιπόν, ένα ιδιαίτερο συνδυασμό των οικονομικών πολιτικών εξελίξεων στην Ελλάδα, αλλά και της λαμπερής τελετής της βραδιάς των Όσκαρ, επιχειρεί, παιδιά, να κάνει το αμερικανικό δίκτυο SNBC. Τι συγκεκριμένα? Παράλληλα με τη διεξαγωγή της απονομής και τα νέα από το κόκκινο χαλί, δημοσίευσε και ένα διαδικτυακό γκάλοπ με το οποίο, παιδιά, ζητά από τους αναγνώστες να ψηφίσουν το πιο
ταιριαστό τραγούδι για την ελληνική κρίση. Νωρίτερα, με ακόμα ένα δημοσίευμα το CNBC, είχε επικοινωνήσει, λέει, τις ετησίωνες προβλέψεις του για το ελληνικό χρέος. Σύμφωνα λοιπόν με το άρθρο του, οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι θα πρέπει να αποδεχτούν ότι η Ελλάδα ενδεχομένως δεν θα μπορέσει ποτέ να ξεπληρώσει το χρέος των 366 δισεκατομμύριων δολαρίων, ακόμα και αν η προβληματική οικονομία της εξασφαλίσει επικύμανση του προγράμματος διάσωσης. Σε αυτό το μουσικό γκάλοπ, λοιπόν, δίνονται παρακάτω τέσσερις επιλογές τραγουδιού. Το Everything is Awesome from the Lego Movie. Awesome. From the Lego Movie. Το Grateful from Beyond the Lights. Το I'm Not Gonna Miss You from Glenn Campbell, I Will Be Me. Και το Lost Stars from Begin Again. Όπως φαίνεται λοιπόν από την ψηφοφορία ως τώρα, οι συμμετέχοντες επιλέγουν το I'm Not Gonna Miss You του Glenn Campbell. Ποιο είναι αυτό, ρε? Δεν το βάζει να το δούμε. I am not gonna miss you. Του Glenn Campbell. Κάτσε να στο spell it. Campbell. Not gonna με δύο νου. Miss με δύο σου. Το βρήκα. Για δώσ' το. Με αυτό, παιδιά, λέει ότι μας παρομοιάζουν την κρίση. Για δώσ' το λίγο. Ακούγεται. Ακούς τίποτα, Μαράκι? Ακούω τους Red Hot Chili Pepper. Ακούγεται? Μήπως πρέπει να το δώσεις και full screen. Σας εκηδεία να είμαστε, ρε παιδιά. Απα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 . Φύγα από εδώ. Ρε παιδιά, ούτε που να το κλαίμε το μακαρίτι. Φύγα από εδώ. Μόνο το κονιάκ μας λείπει και ο καφές. Εγώ ξέρεις τι τραγούδι θα έβαλα. Ένα δημοτικό που υπάρχει που λέει «Εγώ στο χώμα και εσύ στη φυλακή». Σε ελληνικό στίχο. «Εσύ στο χώμα και εγώ στη φυλακή». Ποιο είναι αυτό? «Εγώ στο χώμα και εσύ στη φυλακή», το ξέρει. Εγώ στο χώμα, εσύ στο χώμα, μπερδεύτηκα κιόλας. Εσύ στο χώμα και εγώ στη φυλακή. Τα να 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 να. Εσύ στο χώμα και εγώ στη φυλακή. Κάνα δημοτικό είναι που τ' άκουσες τώρα στην Καλαμάτα και σου ήρθε. Εσύ στο χώμα και εγώ στη φυλακή. Περίμενε. Το Καζατζίδης ξημερώνει και βραδιάζει. Ναι! Α! Δεν είναι ωραίο. Καζατζίδης είναι... Εμένα μ' αρέσει. Σ' αρέσει ο Καζατζίδης, όντως. Ρε Φράν, είσαι μάγκας είσαι. Πληρώνω. Αυτό θα έβαλα εγώ. Συγγνώμη, πού το άκουσες τώρα αυτό? Πήγες για κανένα μεζέ εκεί, πέρασε καμιά ταβέρνα και τα άκουσες? Όχι, ρε. Τι, πού το άκουσες? Όταν πήγα στα σαγοροχώρια το άκουσα πρώτη φορά στο αμάξι. Και σ' άρεσε, όντως. Άμε. Έλα, ρε, είναι καζατζιδικός ο Φρανίτο. Κοίτα να δεις, ε. Τώρα, μάγκα. Εγώ είμαι πολύ πόντιος. Λοιπόν, είσαι, ναι. Στο τέλος. Ναι, σίγουρα. Αυτό στο υπογράφω και θα έβαλες. Για την κατάσταση της Ελλάδας. Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και... Τι θα μας πούνε? Μακάκες. Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και χαζούς. Του Μιλιώκα, το τραγούδι. Αυτό αφιερώνω. Σκληρό, αλλά... Νομίζω ότι το δικό μου είναι καλύτερο. Αλήθεια. Λοιπόν, πάμε σε ένα κομματάκι και επιστρέφουμε που αφιερώνουμε και αυτό σε όλη μας. Έτσι είσαι στο χώμα! Φραν, δώσε μου το βίντεο κλιπ. Δώσε, Φρανίτο, δώσε. Έχεις καιρό να κάνεις βίντεο κλιπ. Τώρα, δώσε πριόνι!
πάτημα ήμουν κάθε μέρα, δεν αντέχω! Φράνκι, είσαι καλά. Είμαι δυνατός άντρας και είμαι περήφανος να είμαι άντρα. Σε έχει, σε έχει φοβηθεί το μάτι μου, έτσι. Δεν πας καλά. Τα έχεις πάρει τα χάπια σου ή πάλι τα ξέχασες σήμερα. Τα ξέχασες τα χάπια σου. Όλα. Κάτσε να πάω λίγο πιο εδώ, να είμαι εγώ σε καλή θέση εδώ πέρα, να είμαι σε απόσταση, ξέρεις, μακρινή. Να σου πω, άμα θέλεις, άμα, λέω, άμα θέλεις, άμα. Θες να πάμε στην επόμενη είδηση. Ναι! Θα πάω σε ένα break μέχρι να ηρεμήσεις. Δώσε break. Παιδιά, έχω αρχίσει και ανησυχώ, πραγματικά έχω αρχίσει και ανησυχώ, φοβάμαι. Φοβάμαι για την κατάστασή του, Παναγία μου! Τσαλιά, για γιαμπιέ! Τσαλιά, για γιαμπιέ! Τσαλιά, για γιαμπιέ! Τελείωσε! Χαμηλώνουμε τα φώτα. Η πάλμη πιο δυνατή. Έλα εδώ. Άσε με. Έλα εδώ. Βοήθεια. Μη. Βοήθεια. Άσε με. Φύγε από εκεί. Κάτσε καλά. Παναγία μου. Φρανίτο, θα κάτσεις καλά. Ναι. Τι έχεις πάθει. Είσαι καλά. Καλά είμαι. Φρανίτο. Θα σου πετάξω το αρκουδάκι αν δεν κάτσεις καλά. Φέρε μου τη σκαλέτα. Φέρε μου τη σκαλέτα, ρε. Παιδιά, τι έχει πάθει, δεν είναι καλά. Φέρνει λιγμένα. Ανακαλύφθηκε μούμια μοναχού μέσα σε άγαλμα του Βούδα. Η αποκάλυψη έγινε στην Ολλανδία. Μέσα σε ένα άγαλμα του Βούδα που χρονολογείται από το 1050-1150. Αρκετά χρόνια! Βρέθηκε το μουμιοποιημένο σώμα ενός μοναχού το οποίο πιστεύεται ότι ανήκει στον Κινέζο δάσκαλο του Βουδισμού. Θα σταματήσεις! Η μελέτη που δεν είναι η Ελεονόρα του περιορισκομένου του αγάλματος έγινε στο Ρότερνταμ, στο War Museum, that's a priori! Τι άλλο, το άγαλμα μπήκε στο τομογράφο και αποκαλύφθηκε ότι θεωρήσε θωρακική και κοιλιακή κοιλιότητα της μούμιας ήταν γεμάτη από άγνωστο υλικό, ενώ εντοπίστηκαν επίσης κομμάτια χαρτιού που περιεχούν αρχαίους κινέζους χαρακτήρες. Το άκουσες αυτό, χαρακτήρες! Θα συνέλθεις. Ναι, σε λίγο. Θα συνέλθεις. Όχι, ναι. Θα συνέλθεις. Ναι. Κάτσε κάτω. Ου, πονώ παντού. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Ήρεμα. Εγκαρία! Ήρεμα. Down boy. Ου, μου πονεί το λαιμό. Πάμε. Αυτό ήταν. Αυτό. Σου πέρασε. Εντάξει. Σου πέρασε. Είσαι σίγουρος. Να ξέρεις ότι άμα ξανακάνεις τίποτα θα σε μπουγελώσω. Αν πας και σου περάσει. Εντάξει. Προχωράω στην είδηση. Είσαι σίγουρος. Πάμε. Σου πέρασε το παραλήρημα. Ε? Μου χαμήλωσε την πίεση. Λοιπόν. Θέλεις να πούμε για τη μούμια του μοναχού μέσα στα... Το είπα τώρα! Θα σταματήσεις! Θα σταματήσεις! Ήσυχος! Κάτω! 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 Πάμε παρακάτω.
Γεμίζες το ταβέρνα του νερού. Ήσυχος! Κάτσε κάτω! Κάτσε κάτω! Μπράβο! Καλό παιδί! Καλό παιδί! Καλό παιδί! Πόσα κιλά είσαι? Καλό παιδί! Εκεί! Εκεί! Ηρέμησε! Πάμε στην επόμενη είδηση! Είσαι έτοιμος? Ναι. Σίγουρα? Ή θέλετε να δώσω ένα break, ρε παιδί, γιατί έχω φοβηθεί πάνω μου, έχω γίνει χάλια από το φόβο. Πάμε σε ένα κομμάτι και ερχόμαστε. Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ. She need money, but I need. She give me money. Έχει άγριες διαθέσεις όμως. Τι τσίγκι βόγκιν ρε, walking phone. Τι λες τα κινέζικα τραγουδά. Καινούρια φρανιτογλώσσα είναι αυτή. Τσίγκι, τσίγκι. Την αμνή. Την αμνή. Αμνή. Πρόσεχε πως μιλάς, ε! Μου είναι αυτό σου λέω, πρόσεχε! Give me money, but I'm need. Παιδιά! Give me money! Έχετε καταλάβει πλέον τα πράγματα. I'm need. Θα ξαναφέρω το νερό! I'm need. Όι, μάνα μου, μη με βρέξεις. Θες να πάμε στην επόμενη είδηση. Εστέ, παρακαλώ, μάνα μου. Λοιπόν, άκου τώρα για ένα Καναδό υπουργό, ο οποίος έφυγε από τη Βουλή γιατί τον στένευε το εσώρουχό του. He needs underwear! Το έχεις πάθει ποτέ αυτό? But I'm need! Να μην μπορείς να κάτσεις και να σε στενεύει το εσώρουχό σου. Ξέρεις τι έχω πάθει? Είμαι έτοιμη να ακούσω, περίμενε. Από το σπίτι, ναι, χωρίς να το καταλάβω. Δεν έχεις βάλει εσώρουχο. Πώς γίνεται αυτό, βρε Φρανίτο? Όταν είσαι... γνιστάζεις. Ναι, ναι. Βάζεις το παντελόνι. Ναι. Έχεις κάνει, ας πούμε, το μπάνιο σου. Ναι. Πρωί-πρωί. Στέγνεσαι τα λοιπά. Ναι. Συγγνώμη τώρα, συγγνώμη, αλλά πρέπει να το ρωτήσω. Και δεν κατάλαβες, ας πούμε, για λόγους βαρύτητας, ότι κάτι έχεις ξεχάσει να βάλεις επειδή δεν είναι τα πράγματα εκεί που έπρεπε να είναι. Επειδή είχα κλειδώσει την πόρτα ήδη, λέμε μην βαρύεσαι, αδερφέ. Συγγνώμη, και βαρέθηκες να ξεκλειδώσεις την πόρτα από το να πάω να βάλεις ένα σόβρακο? Με δουλεύεις? Και όλη την ημέρα ήσουν δηλαδή χωρίς βρακί. Τι σε νοιάζει εσένα? Εγώ σε ρωτάω, εσένα για την προσωπική σου ζωή. Και συγγνώμη, και μετά μου πήγαινες να σκύψεις, πώς δεν τρεπόσουνα? Γιατί εσείς τα φοράτε χαμηλοκάβαλα. Λάθος πολύ. Κάνεις. Τι λάθος. Εγώ φοράω το παντελόνι όπως πρέπει να το φοράω. Ναι, μέχρι εδώ πέρα. Τέλος πάντων, θα μου πεις την είδηση, θα μου πεις την είδηση. Τέλος πάντων, ναι. Την πιο πρωτότυπη δικαιολογία. Δεν μιλάω. Την πιο πρωτότυπη δικαιολογία έδωσε ένας Καναδός υπουργός, ο οποίος έφυγε βιαστικά από τη Βουλή των Κοινοτήτων κατά τη διάρκεια ψηφοφορίας. Ο Πατ Μάρτιν είπε ότι τον στένευε το εσωρούχό του, το οποίο είχε αγοράσει στις εκπτώσεις. Ο Μάρτιν ανήκει στο κόμμα της Αντιπολίτευσης των Νέων Δημοκρατικών. Έφυγε βιαστικά από την αίθουσα, καθώς ξεκινούσε τη διαδικασία της ψηφοφορίας. Αργότερα είπε ότι για την αποχώρηση του ευθύνεται το εσωρούχό του, το οποίο απερίσκεπτα αγόρασε από ένα τυπικό κατάστημα. Είχαν τα ανδρικά εσώρουχα στη μισή τιμή και αγόρασα αρκετά. Αλλά από ό,τι φάνηκε μου είναι πολύ μικρά. Το βρήκα πολύ δύσκολο να παραμείνω καθιστός για μεγάλο χρονικό διάστημα, είπε. Ωστόσο, ο Μάρτιν επέστρεψε έγκαιρα για να ψηφίσει. Και δεν με νοιάζει εμένα. Τον έχουμε. Όχι. Δεν τον έχουμε, να δούμε έτσι πώς είναι, από περιέργεια. Αλλά θα σου πω ένα πράγμα. Ναι. Αν θα ήταν η ζωή Κωνσταντοπούλου σε αυτή τη Βουλή, θα τον άφηνε. Can you see waking here is my ship. Ξέρεις τι θα του έλεγε? Δεν τον δικαιολογούσε. Αυτή θα ήταν ικανή να του πει πήγαινε βγάλει το στην τουαλέτα και έλα μέσα. Εγώ ξέρεις τι Βουλή. Θα σου πω? Ότι κάτι πιο σημαντικό έγινε το Σαββατοκύριακο και δεν το είπαμε. Ναι. Δεν το είπαμε καν. Είχε μια σμόρδο καήλα. Και έχω εγώ εδώ τις φωτογραφίες από το Red Carpet από τα Όκαρ! Για δώσε full screen, να δούμε. Τσουκώ! Ρε Σφραντό, σου πω την αμαρτία μου. Πώς σου φαίνεται η Δακότα? Η Δακότα ήταν ωραία. Η Δακότα φόραγε κόκκινο και εμένα δεν μου άρεσε.
Η καλύτερη ήταν αυτή που είναι στη μέση, η Margaret. Η Margaret. Ωραία είναι αυτή. Margaret. Η άλλη με την πάει δημένη. Η άλλη δεν μου αρέσει καθόλου, είναι σαν την έχει γλύψει ποτέ. Πάει πιο κάτω. Η έκπληξη. Πάει δημένη Frozen. Εντάξει, κάτι πάει και έρχεται αυτή. Τι μ' αρέσει. Για δώσε πιο κάτω. Η Καρολίνα Κουρκόβα! Η Καρολίνα Κουρκόβα, εντάξει, έχει σαπίσει η γυναίκα αυτή. Ναι, δεν μου καλύτερα αρέσει. Να κάτσει σπίτι. Okay. Η Margaret Robbie! Πανέμορφη, η καλύτερη εμφάνιση της βραδιάς. Η καλύτερη. Η Dakota, δεν μας αρέσει. Μία από τις καλύτερες. Φύγει από εδώ. Η Marion Cotillard. Δεν μου άρεσε. Ξέρεις τι σημαίνει κοτήλια στα ισπανικά? Όχι. Κουτσομπόλα. Κουτσομπόλισα. Η Μαρία, δηλαδή Μάριον Κουτσομπόλισα. Ναι. Α, η Λουπίτα, και τη Λουπίτα. Η Λουπίτα δεν μ' άρεσε. Πέρσι μ' άρεσε πολύ, φέτος δεν μ' άρεσε το φόρεμά της. Όχι, συγγνώμη. Η Κέιτ Μπλάντσεν. Ναι. Αυτή η γυναίκα μ' αρέσει. Ναι, ναι, την αγαπώ. Είναι μια θεά. Είναι μια ωραία σαραντάρα. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Άριστα. Εμένα αυτή την γυναίκα μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν μου αρέσει, είναι σαν λάχανο. Εγώ θα την παντρευόμουν. Σαν να έχει ντυθεί μαρούλι. Άσε μας που ζηλεύεις. Μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Άσε μας. Πόσες φορές έχεις πάει εσύ στο ρεκάρπε? Έχω πάει πάρα πολλές φορές. Στα Mad Video Music Awards το ίδιο είναι. Η Reese Witherspoon. Η Witherspoon ωραία είναι. Η Witherspoon, πάρε ένα full screen να το δουν τα παιδιά την Witherspoon. Βάλε και άλλα 2-3 και άντε να το κλείσουμε το μαγαζί. Την γυναίκα του Bob Sponge. Ναι. Εντάξει, πολύ. Αυτή είναι ωραία. Γουίνεθ Πάλτροου, ναι. Σας είπα ποτέ ότι η Γουίνεθ Πάλτροου ήταν με τον πρίγκιπα της Ισπανίας. Όχι. Με τον Φελίπε. Λίγο το λουλουδικό με χαλάει βέβαια στον νόμο. Και, συγγνώμη, βάλε το τσουκοματσούκο, σας έχω την μεγαλύτερη έκπληξη. Ξέρετε την Σόνια Μονρόι? Όχι. Δεν ξέρεις την Σόνια Μονρόι? Όχι, γιατί αυτή με ξέρει. Δεν ξέρεις την Σόνια Μονρόι? Όχι, γιατί αυτή με ξέρει. Η Σόνια Μονρόι είναι μια ηθοποιός, παύλα, τραγουδίστρια της Ισπανίας, την οποία είναι πολύ τρας. Α, και ναι. Πήγε μέχρι το Kodak Theater, εκεί που ναι. Κάνει τα Oscar, ναι. Για να εμφανιστεί σαν καλεσμένη. Τι ήταν αυτό, ρε? Με αυτά τα ρούχα, βάλε full screen! Α, είναι όμορφη όμως, εντάξει. Έλα καλέ, τώρα, τι φόρεσε! Έβαλε τη σημαία της Ισπανίας! Που πάει! Συγγνώμη, και το από πάνω που είναι σιθρού όλο, Παναγία μου πόσο κι... Τέλος πάντων, αυτό ήταν. Τα μαθές. Εν τω μεταξύ, φορέσανε και η Τζένιφερ Λόπεζ και άλλη μία που δεν θυμάμαι πώς τη λένε, το ίδιο φόρεμα. Τι λες? Ναι, και γίνανε ρόμπα. Και αυτός ο σχεδιαστής, την εταιρεία Οίκος Μόδα Ντένκη, της ήταν από διαφορετικούς σχεδιαστές και ο ένας σχεδιαστής μάλλον αντέγραψε τον άλλον. Σε άλλο χρώμα βέβαια, αλλά φορέσαν το ίδιο σχέδιο. Είδες την Beyoncé? Λοιπόν, μ' άρεσε η Beyoncé, μ' άρεσε. Αυτό το μαλλί δεν μ' άρεσε εμένα. Ό,τι και να κάνει τώρα, αυτή τη πάει. Η σαγκριά είναι. Σαγκριά. Σαγκριά, ναι. Σαγκριά ενώ σαγκέρι. Σαμποτό. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε εμείς για σήμερα. Τελειώσαμε. Τέλευσε το μυστήριο. Τα λέμε αύριο. Μία και μισή εδώ ολοζώντανα. Κύπρο στις 7 η ώρα. Best of στις 8. Και φυσικά. 8 και 10. 8 και 10. Ναι, youtube.com κάτω στο TV Greece. Εκεί μπορείτε να δείτε όλα τα βιντεάκια μας. Και εμείς θα είμαστε tomorrow. Here, 1.5 hours. Άντε, φιλάκια!